Να πάρει και δικό φωτορεπόρτερ, μην είδες. Φωτορεπόρτερ θα σε βάλει να τα βιβλία εκεί. Ευλογητός ο Θεός ημών πάντοτε νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ο Θεός των Πατέρων ημών, ο ποιόν αεί μεθ' ημών, κατά τη σύννεφη οίκιαν, μη αποστήσεις το έλεος σου απ' ημών, αλλά τες αυτόν ηκεσίες εν ειρήνη κυβέρνησον την ζωήν ημών. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίου Πνεύματι, και νυχαίοι και στους αιώνες των αιώνων. Αμήν. Παναγία Θεοτό και Παρθένε, των χειρόνιμων έργα κατεύθυνον, και συγχώρησης δεσμάτων ημών αίτησε, των το ψάλλιν ημάς των αγγέλων των νυν. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελεήσον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελεήσον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελεήσον ημάς. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίου Πνεύματι, και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Άγιος αθάνατος ελεήσον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελεήσον ημάς. Πρόσκομεν, τέλος και αλήθειες συνήθισαν, δικαιοσύνη και ειρήνη κατεφύλισαν, δόξας Κύριε την γην σου σοφία, προστήτων επιστολής Παύλου του ανάγνωστου πρόσκομεν, τέκνοτήτε, πιστός ο λόγος, και περί τούτων βουλομέσαι βεβαιούστε, την αφροντίζωση καλών έργων προείσταστε υπεξευχόντες το Θεό, ταύτα εστιν καλά και ωφέλιμα της ανθρώπης, μοράς δε συζητήσεις και γενεαλογίας και έρη και μάχαντος δικάς περίστασο, εις ήγαραν ωφελείς και μάταιοι, έτοικων άνθρωπων μετά μίαν και δευτέρων θεσία παρετού, τόσο και εξέσταται ότι ούτως και αμαρτάνιον από κατάκτητος, αν παρέντος αν δε οι μέτεροι καλών έργων προείσταστε, Αγίας Τρίας, να βιώσει βάχαρτη. Αλληλούια, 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 σοφία ορθία του σωμετού Αγίου Ευαγγελίου, ειρήνη, πάση, και κατά Ματθαίον Αγίου Ευαγγελίου του ανάγνωσμα πρόσκομεν, δόξα σε Κύριε, δόξα σε. Είπεν ο Κύριος σε αυτού μαθητές, ημίσεστε το άλας της γης, εάν δε το άλας μορανθεί, εκείνη αλυσπίσετε, και συμβαίνει ισχύει έτοιμη πληθύν έξω, και καταπατήστε από των ανθρώπων, ημίσεστε το φως του κόσμου, δύνατε πόλεις και δίνουν επάνω όρους κειμένοι, που δεκαίους συλλήγνουν και τη θέασιν αυτών υπό το μόδιον επί τη λυκνίαν, και λάμπει πάση της εν τη υγεία, ούτω λαμψάτο το φως ημών έπρεπε των ανθρώπων, όπως είδος ημών τα καλά έργα και μη δοξ και δοξάς των πατέρων ημών των εν της ουρανής. Μη νομίζετε ότι ήλθε καταλύσε των νόμων ή τους προφήτας, ήλθε καταλύσε, αλλά πληρώσε. Δόξα σοι Κύριε, δόξα σοι, εν ειρήνη του Κυρίου δεηθώμεν. Υπέρ της άλλος εν ειρήνης και της σωτηρίας των πλησών ημών του Κυρίου δεηθώμεν. Υπέρ της ειρήνης του σύμπαντος κόσμου εξαιτίας των Αγίων του Θεού Εκκλησιών και των πάντων ενώσεως του Κυρίου δεηθώμεν. Υπέρ του Αρχιεπισκόπου ημών Ιγνατίου, του Τιμίου Πρεσβυτερίου, και του Χριστό Διακονίας παντός του Κύριου και του λαού του Κυρίου δεηθώμεν. Και του ευσεβούς ημών γένους και της σωτηρίας αυτού του Κυρίου δεηθώμεν. Υπέρ του Αγίας είναι το είδος τούτο, τη δυνάμει και ενεργία και τη θητής του Αγίου Πνεύματος του Κυρίου δεηθώμεν. Υπέρ του καταπευθύνε ημίν πλουσίαν την θείαν χάριν, επί έργης ημών του Κυρίου δεηθώμεν. Υπέρ του γενέστε ημίν των Θεών ημών συνεργών και αντιλήπτορα ενίσχα των θείων αυτών θεσμών πράττωμεν αγαθής του Κυρίου δεηθώμεν. Υπέρ του ειστήνε ημάς από πάση θλίψεως, οργής, κινδύνου και ανάγκης του Κυρίου δεηθώμεν. Αμιλαβούς όσων ελέησον και διαφύλαξον ημάς ο Θεός της χάριτη, της Παναγίας αχράντου υπερευλογημένης εν δόξου, δεσποίνης ημών Θεοτόκου και η Παρθένου Μαρίας, με τα πάντων Αγίων μνημονεύσαντες, και αυτούς και αλλήλους και πάσαν την ζωήν ημών, στο το Θεό παραθόμεθα, ότι πρέπει σε πάσα δόξα τιμή και προσκύνηση στο Πατρί και το Υιό, και το Αγίο Πνεύμα την ίνθιαη, και τους αιώνας των αιώνων, Κυρίου δεηθώμεν.
Ο Θεός ημών, το πικρόν είδωρ επί Μωυσέου το λαό εις γλυκή μεταποιήσας, και τα βλαβερά είδατε Πελισσίου άλλα της θεραπεύσεως. Το ετεορτάνα ήθρα γυάσας εχάντως επιφανία, αυτός και η δέσποτα αγίασον το ειδωρτούντο, η ενεργία και η επιθυμής του Ιούς Πνεύματος, και επίσης αυτό γενέστη, πάσα ριωμένης να λαμβάνουν εξ αυτού, ευλογίας πηγή, ιατρία παθών, αγιασμών οίκων, πάση την βουλής ορακτήστε και αορά το εξητήριο. Ότι σώ το κράτος της Χριστού Βασιλεία και η Χριστή Βόρσα, το Τρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος νυν και αεί, και τους αιώνας των αιώνων, ειρήνη πάση, και φαλάξει μόνο το κλείνομεν, κλείνον Κύριε το ούσου και επάξον ημών, η ορθάλμα που καταδεξάμενος και αγιάσας τα είδαμε και ευλόγησον πάντα ημάς. Το σκλήρος του εαυτόν αφιένος, σημαίνει της Λυγίας πρόσφατα. Και καταξίωσαν μας επίσης του αγιασμού σου, διαδίδοντας το μεταλήψη όρθιο κρατισμού και γεννέφτε μην Κύριε υγεία ψυχής και σώματος. Σίγαρε αγιασμός των ψυχών των σωμάτων ημών, και στην δόξαν και ευχαριστίαν και προσκύνεσαι να πέμπουμε, από του Πατρί και του Παναγίου του Εγαθό και ζωοποιός του πνεύματι με αεί, σε αιώνας των αιώνων. Σώσον Κύριε των λαών σου, ευλόγησον την κληρονομίαν σου, είχας της βασιλεύση κατά βαρβάρων δωρούμενος, και τόσων φυλάτων δια του σταυρού σου πολίτευμα. Σώσον Κύριε των λαών σου, ευλόγησον την κληρονομίαν σου, είχας της βασιλεύση κατά βαρβάρων δωρούμενος, και τόσων φυλάτων δια του σταυρού σου πολίτευμα. Σώσον Κύριε των λαών σου, ευλόγησον την κληρονομίαν σου, είχας της βασιλεύση κατά βαρβάρων δωρούμενος, και τόσων φυλάτων δια του σταυρού σου πολίτευμα. Ορσόν δωρεών αξίους ημάς πίσων Θεοτό και Παρθένε, παρορώσε τα πλημελήματα ημών, και παρέχουσα οι άματα της επίση λαμβάνουσε την ευλογία σου άχραντε. Κύριε Ιησού Χριστέ, ενανθρωπίσας Θεός ημών εν κόπο και μόχθη γενόμενος, και τα ημέτερα επικειδέματα εργασάμενους, και τους Αγίους Αποστόλους από τις εργασίες καλέσας, για να ταύτην ευλογών αγιάσεις Χριστός Κύριε, ο πρώτος εν ημίν εργάτης και λειτουργός, ευλόγησον ημάς, και τα έργα ημών ταύτα, μόνο το όνομα Σου καταρχόμεθα σήμερα, και να ταύτα ταχύ και εσείς πέραν αγάγομαι. Φώτισον δε ημών την διάνοια και ενίσχυσον ημών τους βραχίωνας, ή να πάντοτε το αγαθόν πράττομεν και τα έργα του φωτός εργαζόμεθα εις διακονία του λαού Σου, και εις δόξαν Συν και του Πατρός και του Αγίου Πνεύματος, νυν και αεί και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Δόξα Χριστέ ο Θεός ελπίσιμο δόξαση, ο Αναστάσης των νεκρών Χριστός, ο αληθινός Θεός ημών, της Πρεσβείας Παναχράντου και Παναμόμου εις του Μητρός, των Αγίων Ενδόξων και Πανεφήμων Αποστόλων, του Εναγής Πατρός ημών Νικολάου, Αρχιεπισκόπου Μύρων της Λυκίας του Θαυματουργού, του Προστάτου και Πολιού Χρημών, των Αγίων και Δικαίων Θεοπατώρων Ιωακήμ και Άννη, των Αγίων Ενδόξων και Θαυματουργών Αναργύρων Ζηναΐδος και Φιλονίλης, του Αναγής Πατέρων ημών Γρηγορίου Επισκόπου Νεοκεσαρίας, Μαξίμου και Γεναδίου Πατριαρχών Κωνσταντινούπολεως, όλη και τη μνήμη επιτελούμεν και πάνω των Αγίων, ελεήσει και σώσει εμάς ο αγαθός και φιλάνθρωπος και λίμνος Θεός. Λείπουμε το διευχό να ευχηθούμε, καλή σεζόν να έχετε, καλή δύναμη. Εγώ κάθε φορά που έχω μόνο και πιο εκεί αισθάνομαι. Βλέπω από μακριά, σας καμαρώνω και την ώρα που σας βλέπω. Καλή δύναμη να έχετε. Δεν σας ζηλεύω να πω την αλήθεια, γιατί δεν θέλω να πω τέτοιο καιρό μέσα στο νερό. Εσείς το κάνετε, σας θαυμάζω και σας καμαρώνω και ευχόμαστε πάντοτε να είστε και υπό τη σκέψη και της Παναγίας και του Αγίου Νικολάου και να είστε ενωμένοι, να κάνετε αυτό που κάνετε, γιατί δεν το κάνετε ο καθένας μόνος του, να το κάνετε μαζί ενωμένοι και να μην ξεχνάμε πάντοτε, επειδή έρχεται και αυτή η περίοδος τώρα των Χριστουγέννων, και να μην μας δίνουν μόνο τα φωτάκια,
και να μας μείνει μόνο ο καημός να φροντίσουμε στη ζωή μας μόνο τι θα πάμε, τι θα πιούμε και πώς θα ασκήσουμε το σώμα μας. Ανάγκη τα έχουμε αυτά και να φάμε και να πιούμε και να ασκήσουμε το σώμα μας και να το προσέξουμε και να το θεραπεύσουμε, αλλά να θυμόμαστε ότι δεν είμαστε μόνο το σώμα μας, είμαστε και η ψυχή μας. Και έχει και αυτή η ανάγκη και φαγητού και να πιει και να καθαριστεί. Γιατί αλλιώς θα είμαι μέσα στη θάλασσα εγώ, πάω το κολυμπάω στο καλοκαίρι, και ενώ είμαι μέσα σε ένα ιδηλιακό τοπίο, αλλού βρίσκομαι, αλλού πατάω, σκέφτομαι ποιος με έπεισε χτες, τι θα γίνει αύριο, ποιος με ζηλεύει, ποιος ζηλεύω, και ενώ είμαι μέσα σε αυτό το ιδηλιακό τοπίο δεν χαίρομαι τίποτα. Έτσι λοιπόν τι χρειάζεται να καθαρίσουμε την καρδιά μας. Και κάθε φορά που τα σκεφτόμαστε αυτά και τα πάθη μας ανάβουν, να ζητάμε από τον Χριστό και το Άγιο Πνεύμα που το φωνάξαμε σήμερα εδώ και μας αγίασε το νερό και μας το έκανε αγιασμό, να έρθει αυτό να μας αγιάσει και τις δικές μας καρδιές και να τις καθαρίζει. Κάθε φορά που έχουμε αυτούς τους κακούς λογισμούς, τις κακές σκέψεις, τις κακές επιθυμίες, να φάμε ο ένας τον άλλον. Και ό,τι δεν θέλει ο Χριστός, να το λιώχνουμε. Καλή δύναμη να έχετε και η Παναγία να σας σκεπάζει. Διευκόν των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριος Χριστέ ο Θεός ημών, ελέησον και σώσον ημάς. Αμήν. Ευχαριστούμε τον Παπαμιχάλη που ήρθε για τις ευχές, για τις παρενέσεις. Καλή χρονιά να έχουμε. Καλή χρονιά βοήθεια του Θεού, γερή, καλή διάστηση να έχουμε πάντα και μεταξύ μας ομόνια όπως είπε και ο Θεός. Τίποτα άλλο, να φροντίζουμε και το σύλλογο μας να είναι λιγάκι, γιατί η καθαριότητα είναι μισή αρκουδιά. Είμαστε απολύτες αλλά απολυτισμένοι. Επειδή πλησιάζουμε και στο τέλος, φροντίστε και τις συνδρομές. Γιατί το ταβείο είναι μία. Ευχαριστούμε πολύ. Καλά Χριστούγεννα. Γιατί είστε ζώρες, καλή χρονιά. Λοιπόν,